δούμε κιόλας. Γιάννη, Θα δούμε. θέλω στο πρώτο ημίχρονο, κοίταμε, περισσότερο από το 10 σκορ, εντάξει. Εντάξει Γιάννη. Να πάρεις την μπάλα. Να κλέψεις την μπάλα. Θα μπορέσεις πάμε. Θα προσπαθήσεις Γιάννη, έλα. Συγκεντρωμένο. Μπορεί η δική του εδώ. Στάθη, αυτό πάρε για δικό. Στάθη. Άλεξ, πήγαινε πίσω. Άγγελε, αριστερά, από εδώ Άγγελε. Πίσω, πίσω Άλεξ, δεν σε περνάει κανένας. Πάμε στο παιχνίδι, Άλεξ. Όπου βλέπω. Πάμε. Μοίρασε. Στο κέντρο σου Χρήστο. Πήγε Γιάννη. Άγγελε, μπράβο, μην ανεβαίνεις όμως πολύ, προσέχεις την άμυνα. Τώρα προσέχεις την άμυνα, Άγγελε. Μπράβο, Γιάννη. Μπράβο, Θοδωρή. Ωραία, Λέων. Κάτω η μπάλα, άλλαξε παιχνίδι. Κατέβασε μπάλα και πάρει προσπάθεια. Λέων, μην τρέχεις όπου να είναι, από εδώ. Μην κουραστείς, Λέων. Λέων. Από εδώ να είσαι. Κοίτα το παίκτη, αυτό θα μαρκάρεις πάντα. Εδώ, Μπράβο, εδώ, Παναγιώτη. Μπράβο, Παναγιώτη. Κατσαρός, όλα καλά. Πάμε, παίζουμε. Πάμε καλά τους παίκτες του αντίπαλου. Άλεξ, διώχνει την μπάλα. Σουτάρω. Πάρε στην μπάλα. Μπράβο, Βασιλή. Καλό. Παίξε out. Βασίλη, καλό είναι. Ο Αλέξανδρος ο Θωμάσος. Να παίξω με λίγες επαφές πίσω, Θοδωρή και Βασιλή. Εντάξει, Κασούνη. Εντάξει, άκουσες. Γιγλάς, έλα λίγο πιο πίσω. Ο Δημήτρης είναι μπροστά σου. Ανέβαλε για να ρε μπροστά. Μπράβο, Άλεξ. Κοντά να βοηθήσουμε. Προλαβαίνεις. Μπράβο, παίξε, μην βγει η μπάλα. Γίνα, Στάθη. Δεν πειράζει. Προλαβαίνεις, κοντρόλ και πάσα ψάξε. Και πήγαινε στη θέση. Λέων, μην τρέχεις παντού. Μπράβο, Θανάση. Μπράβο, Θοδωρή. Μαρκάρουμε, μπράβο Γιαννάκη, μπράβο. Βασίλη. Δώσε χέρι σου, Λέων. Κυκλάς, εντάξει. Έλα να σου πω. Άλεξ, Χρήστο, καλείστε τύπος. Μην πηγαίνεις πάνω στον άκρη. Εσύ, Γιάννη, το τύπο. Μπάλα μπροστά του. Γιάννη, Αλέξανδρε. Φιλίππε, εσύ πάρε παίχτη. Στάθη, παίχτη. Μαρίνο, παίχτη. Αλέξανδρε, παίχτη. Πάμε. Μη βγει μπάλα. Δεν πειράζει, πάμε πίσω. Θανάσης. Θοδωρή παίξε. Μαρκάρουμε καλά τους παίχτες. Φύγε Γιάννη. Μπράβο, φύγε Γιάννη. Μπροστά σου η μπάλα. Βάλ την μπροστά σου την μπάλα. Μπράβο Γιάννη, δεν πειράζει. Σωστό Κυκλάς. Πάρε, Θωμάκο. Σωστό είναι το άνοιγμα.
Δημήτρη, μην είναι μπροστά, μην γυρνάς όλα. Τάραψα λίγο το χέρι και έκανα άσχημα γράμματα. Αλλιώς με καλλιγράφους τα καλά μου. Κάθετα! Μπράβο, Λέων. Δίπλα. Μαζί, δίπλα και εσύ Μάτε πίσω. το μας, πάνω. Μαρίνο. Μπράβο. Πήγαινε Μαρίνο με τον Πάρε Χρήστο. μπάλα, Μπράβο, κοίτα. βρε Χρήστο, μπράβο. Γίνατε, γίνατε. Χωρίς χέρια, χωρίς χέρια. Και εσύ δίπλα. Μπράβο και εσύ. Τώρα περίμενε. Μπράβο και Κάτσε εσύ θέση σου, μπροστά. μην αφήσεις θέση σου. Φύγε τώρα, φύγε Γιάννη. Πίσω, πίσω, Άλεξ. Μπράβο. Μπράβο, Άλεξ. Μπράβο Δημήτρη. Ωραία πάσα Κυκλάς. Μπράβο Δημήτρη. Θα κάνω μία αλλαγή, ρε. Δημήτρη. Έλα, Λέων. Δημήτρη. Δημήτρη, τελείωσε η φάση. Τελείωσε η φάση. Μαμάκο. Φτάνει το δάκρυ. Πάνε, πήγε. Γιάννη, τώρα πες από εδώ με τον Άγγελο. Γιάννη, από εδώ. Μία. Αριστερά στο κέντρο. Ανέβασε μπάλα. Πήγαινε. Γύρνα, Γιάννη, γύρνα, Γιάννη. Οδήγημα Μπράβο, γρήγορο. Πάλι. Έτσι μπράβο. Πήγαινε, πήγαινε, Γιάννη, πήγαινε. Κοίτα σέντρα. Στοπ, στοπ, Μπράβο. ρε, ρε. Να δω τέρμα. Όπα, όπα. Δεν τον έχω δει. Χριστάκο, τι έπαθε. Γιάννη. Πάνα, ένα νεράκι. Νερό στο μπάλκο. Ένα νεράκι, παίξτε. Όχι, έχω εγώ. Α, εντάξει, άστο. Για να πιει. Να του βάλω, Για να πιει δεν έχω. Εντάξει, Στάκο. Πού σε βρήκε, για να δώσω τι. Γιάννη, Γιάννη, έλα λίγο έξω με κάτι. Πώς σε λένε. Γιατί έχεις αυτό εδώ. Εκεί μείνε, όταν θα μπει, θα μπεις κι εσύ. Ζαλίζεις καθόλου. Περίμενε, τέρμα. Μην παίξεις. Κράτα την μπάλα, κράτα. Όλα καλά. Μια χαρά, Θες εντάξει. αλλαγή. Να κάτσεις λίγο. Πες, Γιάννη. Δεν φοβάσαι, Έχεις διαβάσει. Αν ζαλίζετε πες μου, έτσι. Αν ζαλίζετε πες μου. Παίζουμε. Μπράβο ρε Δημητράκη, πάσα να δω. Βάζε μπάλα κάτω, Άγγελε. Κατέβασε. Έλα. Πήγαινε, Αλέξανδρε, πήγαινε. Μπράβο, Άλεξ, ό,τι είπαμε. Συνέχισε, χωρίς χέρια. Γιαννάκη, πρέπει να παίζεις. Μπράβο, μπράβο στο Γιάννη τον Αρτέμι. Συνέχισε, Γιάννη. Συνέχισε, Γιάννη. Μπράβο. Πήγαινε, Άλεξ. Πήγαινε στην μπάλα, πήγαινε στην μπάλα. Σουτ. Πάμε πιο δυνατά, δεν πειράζει, έλα. Παίξε, Βασίλη. Πρόσεχε. Όχι Βασίλη, στα τυφλά. Βασίλη, όχι στα τυφλά. Μπράβο, Χρήστο, μπράβο. Μπράβο, παιδιά. Ένα μηδέν. Έτσι. Μπάλα Βασίλη να ανεβάσει Μπράβο, ρε, ωραία Άκη, πάνω θες. στην ομάδα. Όχι αν δεν έχεις τυφλά. Πέντε. Έξι, ακόμα γιατί το Αλλιώς θα δείξω πέσει έξω. βολέ. Βάλαμε γκολ, λέω. Πάμε, συγκεντρωθείτε. Μπροστά του, Στάθη, μπροστά του. Πήγαινε, Άλεξ, πήγαινε, Άλεξ. Ωραία, Αλέξανδρε. Μπράβο Γιάννη. Δώσ' το χέρι στο παιδί. Ταμπάκογλου. Δώσ' το χέρι. Ανέβα Μπίλη, ανέβα και κεφαλιά. Πανάση μείνε με τον Κασούνι πίσω. Γιάννη, μείνετε τριάδα πίσω. Μπράβο, Αλέξανδρε. Κίνηση είμαστε. Να μην αφήσουμε να φτάσουμε. Μπράβο, Μανώλης. Ο Άγγελος θέλει να κάνει Ρε Παναγιώτη, τι είναι αυτά ρε σήμερα. και ο Άγγελος και ο Αλέξανδρος. Απευθείας πας να το κάνεις. Για δε τον Άγγελο τον Τσάκα. Κάτι κοντά, ζητάω μπάλα. Πάσα, Στάθη. Παλώδη.
Βασίλη, έτσι μπράβο. Πίεσε τώρα. Άγγελε, έλα στη θέση σου. Πήγαινε Κυκλάς, πήγαινε να πάρεις μπάλα. Πώς έχετε? Πίεσε. Πάρε μπάλα. Πήγαινε στο τέρμα δες. Παίρνα, ένας με ένα. Έλα ρε, σήμερα δεν το πιστεύω. Πήγαινε κοντά, Κυκλάς, πήγαινε κοντά να πάρεις μπάλα. Πήγαινε κοντά. Πάμε. Α, περίμενε. Περίμενε. Μπράβο, Θοδωρή. Μπράβο, Κυκλάς. Μπράβο, Θοδωρή, ωραία κεφαλιά. Μπράβο, Γιώργο. Όπως παίζαμε, συνεχίζουμε. Πάμε πίσω, Γιάννη, φύγε από την άμυνά σου. Μπράβο, Γιάννη, στη θέση σου, ωραία. Για δες το τσάκα. Πάσα πάλι, Γιάννη. Ωραία, Γιάννη. Βγες, Νίκο, πιάσου τα. Πήγαινε στη θέση σου, Γιώργο. Μπράβο, Νικόλα. Τον Άγγελο. Ανεβείτε, ζητήστε μπάλα. Πάμε, Παναγιώτη, εσύ. Και πάσα, Άλεξ. Πάλι. Και πάσα, Αλέξανδρε. Ο Φιλίππη το κάνει. Δημητρή. Παλαιόδη, δεν αφήνουμε την άμυνά μας, είσαι τελευταίος παίκτης. Γιαννάκη, η θέση σου. Εσένα είπα, δεν πειράζει, πάμε. Το επόμενο, Άλεξ, έλα. Γαλάζει η μπάλα, γαλάζει το λαό. Μαρίνο, δεν είναι δικό μας, φύγε. Κοντεύει. Τι σκορ έχει. Πόσο σκορ έχει. Ακόμα 5, προσπάθησε. 18 κρατάω. Γυρίστε πίσω. Άλεξ, πίσω, Άλεξ, πίσω. Μπράβο, Γιάννα, ρε. Μπράβο. Φανταζή. Παναγιώτης. Βοήθα περισσότερα αμυντικά. Μπροστά του, Άλεξ. Αργήσαμε, ρε Βασίλη. Να φύγει η μπάλα, όχι τριπλέ στην άμυνα. Ανέβα, Χριστό, μπράβο. Μπράβο, Θανάση. Άγγελε, έλα γρήγορα στέσου. Έλα στέσου, Άγγελε. Χρήστο Παλώδη, συγκεντρώσου και παίξ' σωστά στην άμυνα. Κάθετα. Πίσω, Παλώδη. Πήγαινε, Άλεξ, μάρκαρε. Κάθετα. Μπράβο, Γιαννάκη, μην τον αφήσεις. Πάρτε μπάλα, οδήγησε και πάσαρε. Δες τέρμα. Μπροστά του Στάθη. Σηκώ, αγόρι μου, σηκώ, δεν έκανε. Γάτη μπάλα, όχι, Στάθη, γάτη μπάλα. Εδώ, γάτη. Γάτη μπάλα. Στείλει το παιδί. Αλέξανδρε, στο κέι. Δεν είναι μια χαρά, δεν έχει κάτι. Μόνο ωραίο μαλλί, όλα καλά. Πάμε. Μπάλα στο τέρμα σου, κατευθείαν, δεν πειράζει. Δώσε το τέρμα. Παιδάκια, οι γαλάζιοι να δώσουν την μπάλα στο τέρμα πίσω θέλω.
εκεί δώσε. Δώσε εκεί, στους άλλους. Εντάξει, έτσι, δεν πειράζει. Έλα, παίξε, παίξε. Όχι, παίξε, κάνε out, πάρ' την μπάλα, κάνε out και παίξε. Έλα, πάμε. Μαρίνο, περισσότερο στο παιχνίδι. Πάμε, Άλεξ. Κάνω κοντρόλ και πασάρω. Όχι τρίβλα στην άμυνα. Συνεργάσου, Αλέξανδρε. Συνεργάσου, όχι μόνο τρίπλε. Πάμε, γυρνάμε πίσω. 4 στο 28. Γυρνάμε πίσω. Έλα, πάμε. Μπάλα γαλάζια, πάμε. Παίξε εδώ. Ρεφ, μια αλλαγή. Έλα, Γιάννη, να ξεκουραστείς. Γιάννη, έλα. Μπες, Λέων, αριστερά εκεί που έπαιζε, από εδώ. Και πήγε να πεις νερό που θέλεις, έλα. Μπράβο, πολύ καλό. Πάμε, ο Χρήστος. Ο Χρήστος. Στάθη, έλα να σου πω. Έλα να σου πω, Στάθη. Όχι, εντάξει, Πέτρο. Χρήστο, περίμενε. Πήγαινε τώρα. Κράτα το κανονικά. Εκεί, κοντά. Στο Στάθη στρώσε, στο Στάθη. Σουτ. Μπράβο στο τέρμα, μπράβο Στάθη και εσύ, μπράβο. Ο Χρήστος το κάνει, πάμε. Ο Παλώδη, μπράβο. Πάρε, Άγγελε. Γυρνάμε πίσω τώρα, γυρνάμε. Θωμάκο, τελευταίο στην άμυνα, τρέξε. Πήγαινε Στάθη. Πήγαινε Άλεξ, πήγαινε και εσύ Άλεξ, Μπράβο, δεν πειράζει, πάμε, δεν πειράζει. Άλεξ, είναι πιο γρήγορα. Αλέξανδρε. Πώς είναι το σκορ? 2-1 νομίζω. Χρήστο, ως τον Νίκο. Δεν φταίει ο Νίκο. Έλα εδώ, Γιάννη, εδώ. Ναι. Μαρίνο! Μπράβο, Μαρίνο! Γίνα θέση σου, Άγγελε, γίνα θέση. Παίξε από εκεί. Χριστό, εάν συνεχίσεις και σ' ακούω να μιλάς, θα κάτσεις στον πάγκο. Πάμε. Πίσω, να μην σου πετάει άλλο. Μπράβο, Μαρίνο. Βάλε μπάλα κάτω. Βάλε μπάλα κάτω, Μαρίνο. Να περάσεις, βάλε μπάλα κάτω. Μπράβο, Μαρίνο, συνέχισε, Μαρίνο. Πήγαινε, Μαρίνο. Πάμε. Εκεί να την πάρουμε. Λέων, βοήθα την πλευρά σου είναι η μπάλα. Παίξε, βρε, δεν το είπε. Παίξε. Πάρε Στάθη. Παίρνα Στάθη. Πήγαινε, βρε. Λέων, παίζεις από εκεί μπροστά, δεξιά στο κέντρο. Πάμε, πάνω ανέβα. Πάρε προσπάθεια τώρα, πάρε προσπάθεια. Φανταζείς πίσω. Λέων. Μάρκαρε. Δίπλα στο Φωτορί να παίξω. Βασίλη, να πούμε. Παλώδη, δεν θέλω να πας να αφήσεις την έμενα σου. Μαρίνο, μάρκαρε περισσότερο. Πάμε. Πάμε. Ήρεμα. Τώρα πήγαινε κοντά του. Τώρα. Ωραία. Ανέβα. Πάμε στο Μαρίνο. Πάμε, Μαρίνο. Οδήγησε. Παίρνα. Πήγαινε, Λέων. Όπα,
Σήκω, παίξε μπάλα, δεν έγινε κάτι. Μπροστά του Στάθη. Μη σουτάρει, Άλεξ, μη σουτάρει.